Καλημέρα λοιπόν και από μένα. Καλώς ήρθατε. Είναι η πρώτη φορά που τα συνέδρια Logic, τα οποία είναι ένα αρκετά γνωστό brand στον χώρο των logistics που γίνεται ήδη από το 2007 στην Αθήνα, βρίσκονται στην πόλη της Θεσσαλονίκης εντός μίας έκθεσης σχετικής. Τα συνέδρια Logic είχαν ξεκινήσει στην πόλη και το 2022 σε μια πρώτη επιτυχημένη απόπειρα αυτόνομα ως συνέδριο. Αυτή τη φορά είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που όλο αυτό το πράγμα γίνεται στο πλαίσιο μιας εμπορικής έκθεσης, με την ανάγκη της πόλης και της επιχειρηματικότητας της Βορείου Ελλάδας ευρύτερα να έχει ένα αυτόνομο διακριτό event για την περιοχή, όχι μόνο την ελλαδική αλλά και της Βαλκανικής Χερσονήσου. Και αυτός είναι ο σκοπός. Είμαι η Μερή Ευθυμιάτου, είμαι συντάκτρια του περιοδικού Supply Chain and Logistics και διοργανώτρια των συνεδρίων. Και ο ρόλος μας, ο ρόλος μου, και συνηθίζω να το λέω στα συνεδρία Logic και το επαναλαμβάνω πάντα γιατί θα ήθελα να αποτυπωθεί, ο ρόλος λοιπόν ενός κλαδικού περιοδικού είναι να ανοίγει θέματα. Να συζητάμε και η αγορά να μπορεί να έχει τη μεγαλύτερη δυνατή όσμωση μετά από τα συνέδρια και networking, ώστε αυτά που ακούγονται, η τεχνογνωσία που μοιράζεται, να αποτυπώνεται σε ένα εμπορικό αποτέλεσμα. Γι' αυτό είμαστε εδώ, γι' αυτό τα συνέδρια αυτά θα ακολουθήσουν την έκθεση καθ' όλη τη διάρκεια του τριημέρου και θα ήθελα να σας πω το εξής. Το περιοδικό ως περιοδικό έχει διοργανώσει αυτό το πρώτο event στο οποίο βρίσκεστε εδώ. Ο σκοπός όλης της διοργάνωσης από την Omind Creatives, το strategic thinking που κάτσαμε και κάναμε για να είμαστε εδώ μαζί σας, δεν είχε να κάνει μόνο με την παρουσία της διοργανώτριας εταιρείας και του περιοδικού στην ευρύτερη αγορά της Θεσσαλονίκης. Σκοπός ήταν, και νομίζω ότι ήδη έχει επιτευχθεί από την πρώτη μας προσπάθεια, ολόκληρη η πόλη, οι φορείς, παραγωγικοί φορείς, οι εταιρείες, να αγκαλιάσουν το εγχείρημα και να δουν το χώρο αυτό ως κάτι δικό τους. Με την λογική αυτή λοιπόν, το περιοδικό θα το δείτε να παρουσιάζει και να παρουσιάζεται τώρα εδώ, στο πρώτο event και βέβαια αμέσως μετά στις 2 η ώρα στα εγκαίνια. Από εκεί και έπειτα, η σκυτάλη δίνεται αλλού. Η σκυτάλη δίνεται στους φορείς της πόλης. Έχουμε τη χαρά και την τιμή από τη στιγμή που ανακοινώσαμε την έκθεση και από τη στιγμή που ανακοινώσαμε τα συνέδρια, οι ίδιοι οι φορείς της πόλης να κινητοποιήθηκαν και να ανέλαβαν να κάνουν μια δουλειά σε αυτό το πεδίο. Έτσι λοιπόν, αμέσως μετά θα έχετε τη δυνατότητα το Ινστιτούτο Μεταφορών του ΕΚΕΤΑ και η Ελληνική Εταιρεία Logistics Βορείου Ελλάδος, τους οποίους ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξη και τη συνεργασία, να συνεχίσουν το απογευματινό πάνελ. Αύριο να υπάρχουν ενότητες που θα μιλήσουν για automation και θα διοργανώνονται από το Διεθνές Πανεπιστήμιο της Ελλάδος, από την εταιρεία Optilog Advisory Services και από την ΟΦΑΕ, η οποία έχει κάνει μια καταπληκτική δουλειά και θα υπάρχουν εδώ εκπρόσωποι των Βαλκανικών Ομοσπονδιών Αυτοκινητιστών για να συζητήσουν όλοι μαζί θέματα που τους αφορούν. Και εν τέλει, το Σάββατο το πρωί, η ΑΔΕ θα κάνει ένα εξαιρετικό σεμινάριο, το οποίο απευθύνεται αποκλειστικά σχεδόν στις εταιρείες εκθέτες αναφορικά με τις τελωνιακές διατυπώσεις και τα εργαλεία που μπορεί να χρησιμοποιήσετε και αφορούν την ΑΔΕ. Και last but not least, ίσως το κερασάκι στην τούρτα και ένα από τα καλύτερα event που έχουν διοργανωθεί από την εταιρεία Mentor Chain, η εταιρεία της Βορείου Ελλάδος, από τις ΣΕΡΕΣ συγκεκριμένα, η οποία θα μιλήσει για το κέριο θέμα του HR. Πώς βρίσκουμε και πώς διατηρούμε εργαζόμενους στις εταιρείες του κλάδου. Νομίζω λοιπόν ότι σε ένα τριήμερο, με όση δυνατότητα μπορεί να μας δώσει το εκθεσιακό κομμάτι αυτό, εμείς θα προσπαθήσουμε να προσεγγίσουμε όσα περισσότερα θέματα της αγοράς μπορούμε, να μοιραστούμε τεχνογνωσία και όλοι μαζί να καταλήξουμε σε κάποια συμπεράσματα. Και αυτός είναι ο σκοπός ενός τέτοιου event και σας ευχαριστούμε για την παρουσία. Να περάσουμε λοιπόν τώρα στα δικά μας. Γιατί είμαστε εμείς εδώ σήμερα? Εμείς εδώ σήμερα είμαστε για να μιλήσουμε για το στρατηγικό σχέδιο που αφορά τα logistics και τις εμπορευματικές διασυνδέσεις στη Βόρεια Ελλάδα και τα Βαλκάνια. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί μας αρκετούς ομιλητές, οι οποίοι θα εναλλαχθούν σε δύο διαδοχικά πάνελ συζήτησης. Δεν θα δείτε δηλαδή παρουσιάσεις πέραν μίας του keynote speaker και θα συζητήσουμε σε ό,τι αφορά το πώς λειτουργούν αυτή τη στιγμή τα logistics, πώς λειτουργούν οι εμπορευματικές μεταφορές, ποια είναι τα προβλήματα τα οποία η ίδια η αγορά επισημαίνει και τι λύσεις προτείνει ο ένας φορέας σε σχέση με τον άλλον.
Τα συμπεράσματα του πάνελ αυτού και του πρώτου και του δεύτερου έχουμε δεσμευθεί ως διοργάνωση και ως περιοδικό να τα καταθέσουμε στο Υπουργείο Μεταφορών και στην Επιτροπή Logistics. Μάλιστα έχουμε στο πάνελ το πρώτο και εκπρόσωπο της Επιτροπής μαζί μας για να συζητήσουμε. Άρα θεωρούμε ότι τα συμπεράσματα του πάνελ θα αποτυπωθούν, θα διανεμηθούν στην κεντρική πολιτεία να τα κάνει κάτι μετά, να τα αποτυπώσει πιθανώς σε δράσεις, και αυτός είναι ο σκοπός. Για να μην μακρηγορήσω περισσότερο, γιατί έχουμε μπροστά μας 45 λεπτά συζήτησης, θα καλέσω στο πάνελ την κυρία Ειρήνη Χάδιαρη, μέλος ΔΟΥΣΟΥ της Όλης ΑΕ, και την ευχαριστούμε για την παρουσία. Να επισημάνουμε ότι η Όλης ΑΕ είναι εκθέτης και χορηγός της έκθεσης, πώς θα μπορούσε άλλωστε να ήταν αλλιώς, το λιμάνι της πόλης. Να καλέσω τον κύριο Αντώνη Καμάρα, επιστημονικό συνεργάτη του Συνδέσμου Βιομηχανιών Ελλάδος. Τον κύριο Γιώργο Ζαγκλιβερινό, Γενικό Γραμματέα ΔΟΥΣΟΥ του Συνδέσμου Εξαγωγέων. Τον κύριο Μανώλη Μπαλτά, Διευθύνων Σύμβουλο της Rente Plan και μέλος της Επιτροπής Logistics. Τον κύριο Παναγιώτη Χριστέλη, όπου εκπροσωπεί τη VTG Rail Logistics Ελλάς, και τον ευχαριστούμε για την παρουσία, καθώς εκείνος μας έρχεται από την Αθήνα. Και βεβαίως τον κύριο Σοκράτη Αναγνώστου, Διευθύνοντα Σύμβουλο του Οργανισμού Λιμένος Βόλου. Είπαμε, η λογική είναι να συζητήσουμε για τις διασυνδέσεις ευρύτερα στη Βόρεια Ελλάδα. Λοιπόν, καλημέρα ξανά. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Αναπόφευκτα θα ξεκινήσουμε με το λιμάνι της πόλης. Δεν θα μπορούσε να γίνει και διαφορετικά. Και μιλάμε για μια υποδομή, κυρία Χάδιαρη, σε στρατηγική θέση. Θα σας καλέσουμε λοιπόν να μας μιλήσετε για το πλάνο επενδύσεων του λιμένα Θεσσαλονίκης και τον τρόπο συμβολής του στην ανάπτυξη των logistics στη Βόρεια Ελλάδα. Αν μη τι άλλο, όταν μιλάμε τα τελευταία χρόνια για ανάπτυξη των logistics στην πόλη, τη συνδέουμε με το λιμάνι. Παρά τα αυτά, και ενώ έχουν γίνει αρκετά πράγματα από πλευρά σας και θα θέλαμε να μας δώσετε μια εικόνα, θέλουμε να ακούσουμε και το μετά. Γιατί όσο καλύτερο είναι το μετά, τόσο περισσότερο θα αναπτυχθεί το δίκτυο, το παραλιμένιο δίκτυο και τα logistics beyond the port. Οπότε το βήμα δικό σας. Πάρα το μικρόφωνο αυτό, ποιο θέλετε. Καλησπέρα και από μένα. Καλωσορίζω τους αγαπητούς συνέδρους. Ευχαριστούμε πολύ Μέρη Ευθυμιάτου, Θοδωρή Δημητριάδη για την πρόσκληση να συμμετέχουμε σαν λιμάνι Θεσσαλονίκης στο τόσο ενδιαφέρον αυτό πάνελ. Θα ήθελα να μου επιτρέψει να ξεκινήσω την τοποθέτησή μου με κάτι πολύ σημαντικό για τα λιμάνια, τα οποία διαχρονικά πρωταγωνιστούσαν και πρωταγωνιστούν ως βασικές πύλες στις διεθνείς εμπορικές σχέσεις της χώρας μας. Επίσης, τα λιμάνια είναι αυτά τα οποία βοηθούν και στην καθιέρωση της Ελλάδας ως ενός κόμβου logistics και μεταφορών. Στηρίζουν τον τουρισμό με τη συνεχή ανάπτυξη της κρουαζιέρας και της ακτοπλοείας, και να περάσουμε στο λιμάνι μας. Το λιμάνι της Θεσσαλονίκης είναι το μεγαλύτερο διαμετακομιστικό λιμάνι συμβατικού φορτίου σε ένα από τα σημαντικότερα λιμάνια της Ανατολικής Μεσογείου. Γνωρίζουμε ότι είναι ένα λιμάνι διεθνούς σημασίας. Είναι χαρακτηρισμένο άλλωστε και από την Ευρωπαϊκή Ένωση και ανήκει στο κεντρικό δίκτυο του Ευρωπαϊκού Διαμεταφορικού Δικτύου TEN-T. Η Όλθα ΑΕ από το 2001 είναι εισηγμένη εταιρεία στο Χρηματιστήριο Αθηνών. Διαχειριζόμαστε εμπορευματοκιβώτια, συμβατικό φορτίο, ακτοπλοεία, όπως είπαμε, κρουαζιέρα. Και είμαστε και ο φορέας διαχείρισης της ελεύθερης ζώνης του λιμένα. Όραμά μας είναι να είμαστε κάτι περισσότερο από ένα λιμάνι. Το βλέπετε, το λέμε παντού, το ξέρετε όλοι εσείς που είστε πελάτες, συνεργάτες, άμεσα ή έμεσα του λιμένα Θεσσαλονίκης. Στόχος μας είναι να είμαστε ένας ολοκληρωμένος πάροχος για συνδυασμένες μεταφορές στην εφοδιαστική αλυσίδα, τόσο για τα Βαλκάνια όσο και την νοτιοανατολική και κεντρική ανατολική Ευρώπη. Ο λιμένας Θεσσαλονίκης βοηθάει στην εξέλιξη της λιμενικής γενικότερη βιομηχανίας και ουσιαστικά δημιουργεί μια προστιθέμενη αξία για την κοινωνία και την οικονομία. Μίλησατε για τις επενδύσεις μας. Από το Μάρτιο του 2018, ο λιμένας Θεσσαλονίκης έχει ιδιωτικοποιηθεί. Έχουμε επενδύσει περισσότερα από 67 εκατομμύρια για τη συνολική αναβάθμιση του λιμένα.
Το 2019 παραλάβαμε 12 νέα Straddle Carriers, το 2020 ένα καινούριο αυτοκινούμενο γερανό και το 2022, το Μάιο του 2022, δύο νέες ειδικά σχεδιασμένες γερανογέφυρες, New Panamax STS, που αξίας 15,7 εκατομμυρίων, με αποτέλεσμα την αύξηση της παραγωγικότητας του σταθμού εμπορευματοκιβωτίων. Επίσης, έχουμε μια δυναμική ανάπτυξη στην κρουαζιέρα. Το 2019 είχαμε μόλις 6 αφίξεις προ-κορονοϊού σε κρουαζιερόπλια. Το 2021 η Θεσσαλονίκη γίνεται home port. Αυτό τι σημαίνει? Ότι είναι ένα λιμάνι άφιξης και τερματισμού της κρουαζιέρας. Και αυτή τη στιγμή η Θεσσαλονίκη έχει τοποθετηθεί στον παγκόσμιο χάρτη των εταιριών κρουαζιέρας σαν ένας βασικός προορισμός. Πάρα πολύ σημαντικό για την πόλη. Το 2024 έχουμε 78 αφίξεις προγραμματισμένες και αυτό περιμένουμε μέχρι το τέλος του χρόνου να αυξηθεί, γιατί ξέρετε είναι ένα πρόγραμμα πολύ δυναμικό. Το 2023 λειτουργήσε για πρώτη φορά ο σταθμός κρουαζιέρας Μέγας Αλέξανδρος. Είναι ένας σταθμός πλήρως εξοπλισμένος να διαχειριστεί, σύμφωνα με τις οδηγίες Σέγγεν, εισόδου και εξόδου επιβατών. Και το λιμάνι της Θεσσαλονίκης έχει τη δυνατότητα ταυτόχρονα να υποδεχτεί 2 κρουαζιερόπλια, transit και home port, και να διαχειριστεί παραπάνω από 6.000 επιβάτες και πληρώματα. Και όλα αυτά, καταλαβαίνετε, δεν έχουν γίνει τυχαία. Οι εταιρείες παγκοσμίου κρουαζιέρας έχουν τοποθετήσει πολύ υψηλά τη Θεσσαλονίκη σαν σημείο προορισμού, αλλά και το λιμένα βάσει των υπηρεσιών που προσφέρει. Το λιμάνι Θεσσαλονίκης έχει διευρύνει και έχει αναπτύξει τις συνδέσεις του με όλα τα Βαλκάνια και την Ανατολική Ευρώπη. Έχουμε απευθείας συνδέσεις με τη Βουλγαρία στη Σόφια, με τη Σερβία στη Νίς, με την Βόρεια Μακεδονία στα Σκόπια. Και συνεχίζουμε τη συνέχεια στην εξωστρέφεια του λιμανιού και της Θεσσαλονίκης με σκοπό τόσο να προάγουμε το διασυνοριακό εμπόριο, αλλά και γενικότερα την εξωστρέφεια της Θεσσαλονίκης και της Ελλάδας γενικότερα. Έχουμε συνεργασίες με το λιμάνι του Γκντάνς στην Πολωνία, με το λιμάνι του Άσχολ στο Ισραήλ και με τη διόρυγα της οικονομικής ζώνης του Σουέζ. Εδώ τώρα θα έπρεπε σίγουρα, και δεν μπορούμε να μην μιλήσουμε γι' αυτό, το οποίο είναι ένα στρατηγικό σημείο μεγάλης σημασίας για την περαιτέρω ανάπτυξη του λιμένα. Μιλάμε για το έργο επέκτασης του Προβλήτα 6, στο πλαίσιο των υποχρεωτικών μας επενδύσεων, βάσει της σύμβασης παραχώρησης που έχουμε. Το έργο αυτό αναβαθμίζει σημαντικά την ανταγωνιστικότητα του λιμένα Θεσσαλονίκης. Με το έργο αυτό έχουμε τη δυνατότητα να παρέχουμε την εξυπηρέτηση σε πλοία εμπορευματοκιβωτίων κύριων γραμμών μέχρι 24.000 TEU, αυξάνοντας και τη χωρητικότητα του λιμένα, αλλά και την αύξηση της εμπορικής δραστηριότητας. Συνολικά, η επέκταση του Προβλήτα 6 συνεισφέρει ιδιαίτερα στην επίτευξη του στόχου για την καθιέρωση της Θεσσαλονίκης ως σημαντικού διεθνούς εμπορευματικού κέντρου μεταφορών και εφοδιαστικής αλυσίδας. Και λίγα λόγια να πούμε τι σημαίνει το έργο αυτό ως λιμενική υποδομή. Είναι η κατασκευή ενός νέου πρόσθετου κρυπηδώματος μήκους 513 μέτρων, εκ των οποίων τα 470 θα έχουν περίπου βάθος 17,7 μέτρα. Κατασκευή πρόσθετης χερσαίας ζώνης πλάτους 306 μέτρα κατά μήκος του νέου πρόσθετου σκρυπιδώματος και συμπληρωματικά έργα υποδομής ώστε να διασφαλιστεί η πλήρης λειτουργικότητα του νέου αυτού σκρυπιδώματος. Εδώ να πούμε ότι είναι πολύ σημαντικές οι επενδύσεις αυτές, όπως καταλαβαίνετε. Πέρα όμως από τη λειτουργική και εμπορική δραστηριότητα του λιμένα, έχουν ένα τεράστιο κοινωνικό και οικονομικό αποτύπωμα. Σύμφωνα με την μελέτη της Deloitte, η επέκταση του Προβλήτα 6 θα δημιουργήσει, αναμένεται, ετήσια έσοδα άνω των 230 εκατομμυρίων σε όλο το οικοσύστημα του λιμένα, άμεσα ή έμεσα, στις περισσότερες επιχειρήσεις που σχετίζονται με το λιμένα και κυρίως στις μεταφορικές επιχειρήσεις. Ενισχύει τα έσοδα του δημοσίου, αναμένεται άνω των 35 εκατομμύριων ευρώ, παράγει προστιθέμενη αξία, όπως αναμένεται, άνω των 90 εκατομμυρίων ευρώ και φυσικά συνεισφέρει σημαντικά στο ΑΕΠ της χώρας
Και επίσης, άμεσα ή έμεσα, θα τονώσει και τον τομέα της απασχόλησης, πάρα πολύ σημαντικό σημείο και αυτό, με πάνω από 3.300 θέσεις εργασίας. Αυτά τα νούμερα που σας ανέφερα αφορούν την περίοδο της διάρκειας κατασκευής του. Στη συνέχεια, η δεκαετή λειτουργία του προβλήτα, τα νούμερα αλλάζουν, δημιουργούνται ετήσια περίπου έσοδα, όπως αναμένεται, 272 εκατομμυρίων ευρώ και πάνω από προστιθέμενη αξία των 177 εκατομμυρίων ευρώ. Καταλαβαίνετε, κυρία Ευθυμιάτου, το λιμάνι της Θεσσαλονίκης είναι σε μια τροχιά ανάπτυξης με πολύ σημαντικές συνεργασίες και συνεχίζεται όλο αυτό. Ωραία, ευχαριστούμε. Το πήραμε το μήνυμα, ακούσαμε μεγέθη. Μας έδωσε το πολύ σημαντικό μέγεθος από την έρευνα της Deloitte. Τι σημαίνει αυτό, γιατί όλοι λέμε, okay, θα κάνει επενδύσεις στο λιμάνι. Τι σημαίνει αυτό για την εμπορευματική αγορά? Τι περισσότερο θα μπορούσε να φέρει στην πόλη? Αποτυπώνεται στο νούμερο που ακούσαμε μια πρώτη απάντηση. Ωστόσο, εγώ θέλω να περάσω στους εκπροσώπους των παραγωγικών φορέων της πόλης. Με τη σειρά που κάθεστε, λοιπόν, ο κύριος Καμάρας και στη συνέχεια ο κύριος Ζακλιβερινός, εκπροσωπώντας τις εταιρείες μέλη σας. Τι βλέπετε να έρχεται και με βάση τις επενδύσεις στο λιμάνι, τι ζητούν οι εταιρείες μέλη σας παραπάνω για την καλύτερη λειτουργία του εμπορίου και του διεθνούς εμπορίου, είσαστε ειδικά όταν μιλάμε για τις εξαγωγικές εταιρείες, και τι πιστεύετε ότι μπορεί να αλλάξει προς όφελος και βελτίωση της κατάστασης από τις επενδύσεις που θα έρθουν στο λιμάνι, άρα από όλο αυτό το οικοσύστημα πέριξ του λιμανιού, που θα βελτιώσει την λειτουργικότητά του. Βλέπει, ναι. Ναι, εγώ... Ναι, οκ, ναι. Δεν θα απαντήσω στο τι, αλλά περισσότερο στο πώς. Γιατί νομίζω ότι όλοι εδώ θέλουμε άριστες υποδομές, άριστα λιμάνια, αριστοδικούς άξονες, άριστους σιδηροδρόμους, άριστους βιομηχανικούς χώρους. Το θέμα είναι το πώς. Και εκεί νομίζω, ο ΣΒΕ, σαν εκπρόσωπος της μεταποίησης βιομηχανίας στη Βόρεια Ελλάδα, θα θέλαμε να εντάξουμε τη συζήτησή μας σε τρία ευρύτερα πλαίσια. Το ένα είναι αυτό της αλλαγής του οικονομικού μοντέλου. Όσον αφορά τη διαμόρφωση πολιτικής, αυτό εκφράζεται στην προγραμματική δέσμευση της κυβέρνησης για την αύξηση των εξαγωγών, 60% το καθάριστο εθνικού προϊόντος στην παρούσα θητεία, 70 μέχρι το 2030. Για να έχουμε αλλά αυτή την αλλαγή του οικονομικού μοντέλου, από ένα μοντέλο που βασιζόταν κυρίως στην ιστορική κατανάλωση, να πάμε στη διεθνοποίηση, σε εξαγωγές, έτσι δεν είναι? Ένα από τα πράγματα που χρειαζόμαστε είναι σίγουρα άριστες μεταφορικές υποδομές και διαμετακόμιση. Άρα εμείς θα θέλαμε, όσον αφορά το πώς, να θυμίσουμε ότι ένας από τους πυλώνες της διεθνοποίησης οικονομίας μας, ιδίως για τη βιομηχανία, για τις εξαγωγές, που είναι στον υλικό κόσμο, έτσι δεν είναι? Δηλαδή, δεν μιλάμε για το software ή κάτι άλλο, μιλάμε για κάτι το οποίο πρέπει να πάει από κάπου αλλού, στο χαμηλότερο δυνατό κόστος και με μεγαλύτερη δυνατή ταχύτητα. Συνδέουμε λοιπόν το ζητούμενο των άριστων υποδομών με το θέμα της αλλαγής του οικονομικού μοντέλου, στο οποίο η βιομηχανία και ιδίως στη Βόρεια Ελλάδα δεν μπορεί παρά είναι να παίξει κεντρικό ρόλο. Οπότε ένα το κρατούμενο είναι αυτό. Το δεύτερο θα ήθελα επίσης να πω είναι ότι αυτό που θα χαρακτηρίζαμε ίσως την επιστροφή της γεωγραφίας. Με ποια έννοια? Ότι ξέρουμε ότι η οικονομική επιστήμη υπάρχει μια εύρωστη συνένεση ότι η πλειοψηφία των οικονομικών συναλλαγών η γεωγραφική εγκύτητα είναι καθοριστική παράμετρος. Και εδώ πάλι κολλάνε υποδομές, έτσι δεν είναι? Δηλαδή, αυτή τη στιγμή και για λόγους γεωπολιτικούς έχει αναζωοποιηθεί η ενταξιακή διαδικασία των Δυτικών Βαλκανίων. Η Βουλγαρία και η Ρουμανία, μετά από επώδυνες μεταρρυθμίσεις από τη μετάβαση από την κεντρικά ελεγχόμενη στην ελεύθερη αγορά οικονομία, προσεγγίζουν στην ευμάρεια τη χώρα μας. Άρα, η τάση είναι να είναι σημαντικότερες αγορές για την ελληνική βιομηχανία, για τις ελληνικές εξαγωγές. Και έχουμε κατά πάσα πιθανότητα, όχι κατά πάσα πιθανότητα, με τα βεβαιότητας και την Ουκρανία να συμμετέχει στη διαδικασία της ευρωπαϊκής ενσωμάτωσης. Άρα, έχουμε ένα εγγύ γεωγραφικό χώρο,
ο οποίος θα βαίνει σημαντικότερο όσον αφορά τις εξαγωγικές μας επιδόσεις. Άρα αυτό κάνει το θέμα της αναβάθμισης των υποδομών ακόμα σημαντικότερο. Ξεχάσαμε τα Βαλκάνια λόγω της κρίσης, μπήκαμε σε μια περίοδο εσωστρέφειας, που επένδυσαν σε σημαντικό βαθμό οι τράπεζές μας. Τώρα πλέον έχουμε την πολυτέλεια να τα ξαναθυμηθούμε ξανά. Και αυτή η επιστροφή της γεωγραφίας πάλι υπογραμμίζει την αδύρυτη ανάγκη της αναβάθμισης των μεταφορών μας και των λιμενικών υποδομών μας. Το σημείο που θα ήθελα να αναφέρω επίσης, και αυτό έχει μια περιφερειακή διάσταση, γιατί ο ΣΒΕ μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα η Βόρεια Ελλάδα, είναι το θέμα της ισόρροπης ανάπτυξης, είναι το θέμα της ανάπτυξης των υπηρεσιών για τις οποίες συζητάμε εδώ πέρα. Επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η Αττική έχει το πλεονέκτημα να φιλοξενεί τον εφοπλισμό, μια υπηρεσία με πλανητικό Βεληνικές, η οποία δημιουργεί φοβερό πλούτο και στην Αθήνα και στον Πειραιά. Η Βόρεια Ελλάδα δεν έχει τον εφοπλισμό, έχει ένα υπηρετικό πλεονέκτημα. Δεν έχει την πλανητική διάσταση, έχει την υπηρετική διάσταση. Όπως σημαίνει, είναι ζητούμενο για μας για την ισόρροπη ανάπτυξη να γίνουν αυτές οι δημόσιες επενδύσεις, είτε με εθνικούς πόρους είτε και με ευρωπαϊκούς πόρους. Ο σιδηρόδρομος είναι γνωστή ανοιχτή πληγή, ούτως ώστε να μπορέσουν να αναπτυχθούν οι υπηρεσίες στο μέγιστο δυνατό βαθμό εδώ στη Βόρεια Ελλάδα και στις σημαντικές πόλεις, λιμάνια, αρχής γενομένης Θεσσαλονίκης, αλλά βέβαια και Αλεξανδρούπολη, Ιγουμένης επίσης. Δεν είναι αμεληταίες οντότητες. Οπότε αυτά τα τρία χαρακτηριστικά θα ήθελα να δώσω, τα οποία, αν θέλετε, από την άποψη της βιομηχανίας στη Βόρεια Ελλάδα υπογραμμίζουν την σημασία του να έχουμε καλύτερες υποδομές, καλύτερες μεταφορές στην περιοχή μας. Εγώ κρατάω και από αυτά που είπατε ότι ξαναανοίγουμε, ενώ είχαμε ξεχάσει τα Βαλκάνια, ξαναανοίγουμε προς τα έξω αυτές τις συνεργασίες, πράγμα το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για το πάνελ και για την περιοχή στην οποία βρισκόμαστε. Ωστόσο, θα ήθελα και την άποψη του κύριου Ζαγλιβερινού από το Σύνδεσμο Βιομηχανιών. Στη λογική αυτή, εσείς εκπροσωπείτε μεγάλες εταιρείες οι οποίες παράγουν και ουσιαστικά έχουν εικόνα και αποτύπωμα και στην Ελλάδα και διεθνώς. Τι είναι αυτό που περιμένετε σε σχέση με τα logistics και την ανάπτυξη των εμπορευματικών μεταφορών στην πόλη και ευρύτερα? Γεια σας και από μένα. Να σας ευχαριστήσω που μας δώσατε την ευκαιρία στο... Ανοιχτό είναι. Ανοιχτό. Να σας ευχαριστήσω για το βήμα... Όχι. Άλλαξε μικρόφωνο. Για το βήμα που μας δώσατε σήμερα. Συνέδριο του Logic για την εφοδιαστική αλυσίδα και να ευχηθώ καλή επιτυχία και στο συνέδριο και στην έκθεση. Καταρχάς, η ανάπτυξη των εξαγωγικών επιχειρήσεων καθορίζεται σε μεγάλο βαθμό τόσο από την αποθήκευση όσο και από την διανομή μεταφορά των προϊόντων, έτσι και από την, επίσης και από την ταχύτητα και το κόστος μεταφοράς. Το δε οικοσύστημα της εξωστρέφειας δεν περιλαμβάνει μόνο τις εξαγωγικές επιχειρήσεις, αλλά περιλαμβάνει και το θεσμικό πλαίσιο, τις υποστηρικτικές υπηρεσίες και βασικά τις υποδομές. Κάθε χώρα που θέλει να αναπτύξει, να υποστηρίξει τις εξαγωγές με στόχο τη μεγένθηση και την ενδυνάμωση αυτών της οικονομικής ανάπτυξης, ξεκινάει πρώτα από την αναβάθμιση των υποδομών. Πιστεύουμε ότι οι σύγχρονες υποδομές δίνουν το πλεονέκτημα, το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα στις επιχειρήσεις οι οποίες εξάγουν, οι οποίες είναι εξωστρεφείς, να πετύχουν να μπουν στις διεθνείς αγορές. Και όταν υπάρχει μια καλύτερη
προσπέλαση συνδεσιμότητα με τις υποδομές που είναι είτε τα λιμάνια, είτε τα αεροδρόμια ή τα σιδηροδρομικά οδικά δίκτυα, η προσπέλαση, η γρήγορη, η ταχεία διακίνηση των εμπορευμάτων, ο οικονομικός τρόπος των μεταφορών δημιουργούν τις προϋποθέσεις της ανάπτυξης. Γι' αυτό και εμείς πιστεύουμε στο ΣΕΒΕ ότι τα σύγχρονα logistics σήμερα, έτσι, και οι διεθνείς μεταφορές έχουν καθολική αναγνώριση, γιατί συμβάλλουν στην ανάπτυξη, στην προώθηση των εξαγωγών και φυσικά ενδυναμώνουν την τοπική οικονομία. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η Βόρειο Ελλάδα, η οποία αποτελεί σταυροδρόμι μεταξύ Ασίας, Μεσογείου, Ευρώπης και ειδικότερα η πόλη μας, η Θεσσαλονίκη, η οποία είναι κόμβος, είναι πύλη εισόδου για τις αγορές από τη Μεσόγειο, από τη Μέση Ανατολή προς τα Βαλκάνια και εν τέλει προς την Κεντρική Ευρώπη. Άρα λοιπόν η ενδυνάμωση των υποδομών της πόλης, είτε αφορά το λιμάνι, με τη συνδεσιμότητά του με το σιδηρόδρομο, με τους οδικούς άξονας, φυσικά ο ΣΕΒΕ αυτό διαχρονικά το υποστηρίζει και το έχει σε πρώτη προτεραιότητα, γιατί είπαμε ότι πιστεύουμε ότι με αυτόν τον τρόπο, με την προσπέλαση, προσβασιμότητα, συνδεσιμότητα, αυξάνουμε την εξαγωγική μας δραστηριότητα, δημιουργούμε τις προϋποθέσεις σε συνδυασμό με μεγάλα εμπορικά logistics centers, τα οποία έχουμε προτείνει, και ένα από αυτά είναι το Θεσσαλονίκη Logistics Center, το οποίο έχουμε προτείνει και έχουν αποδεκτεί όλοι οι θεσμικοί φορείς και η κυβέρνηση, το στρατόπεδο Γκόνου, όπου να γίνει ένα σύγχρονο εμπορευματικό κέντρο για την προώθηση και την ανάπτυξη των εξαγωγών, των επιχειρήσεων της Θεσσαλονίκης, και συνάμα αυτό θα προσελκύσει και ξένες μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες, οι οποίες θα θέλουν από τη Θεσσαλονίκη να διεισδύσουν στις καινούργιες αγορές. Αυτό είναι μεγάλο στοίχημα που λέτε. Ναι, να ένας πόλος ανάπτυξης για την περαιτέρω βελτίωση, ανάπτυξη, αναβάθμιση της Θεσσαλονίκης και των επιχειρήσεων που θα αναπτύξουν και θα βελτιώσουν την εξαγωγική τους επίδοση. Έτσι πιστεύουμε ότι δημιουργείται η εξωστρέφεια και έτσι βοηθείται η τοπική ανάπτυξη και η εν γέννη οικονομία της περιοχής. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Η αλήθεια είναι ότι η Θεσσαλονίκη τα τελευταία χρόνια έχει μπει στο διεθνή χάρτη. Το τι γίνεται στην πόλη σε επίπεδο επενδύσεων σε artificial intelligence και automation είναι πάρα πολύ σημαντικό και αξιοπρόσεκτο. Το θέμα είναι πως αυτό μπορεί να διευρυνθεί και σε άλλα πεδία της οικονομίας, πόσο μάλλον στο διεθνές εμπόριο, για το οποίο είμαστε εδώ να μιλήσουμε. Επειδή αναφερθήκατε λίγο και στο Γκόνου, έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί μας τον κύριο Μπαλτά, ο οποίος συμμετέχει εδώ και χρόνια στο Εθνικό Συμβούλιο Logistics, εκπροσωπώντας την Κεντρική Ένωση Επιμελητηρίων Ελλάδος και μέσω αυτού τις επιχειρήσεις της εφοδιαστικής αλυσίδας. Θα θέλαμε πολύ σύντομα, κύριε Μπαλτά, ξεκινώντας, να αξιοποιήσουμε την παρουσία σας για να αναδείξετε προς το κοινό 5-6 προτάσεις του Συμβουλίου, οι οποίες προτείνονται στο πλαίσιο επικαιροποίησης του Εθνικού Σχεδίου Δράσης, το οποίο Εθνικό Σχέδιο Δράσης για την Εφοδιαστική Αλυσίδα είναι ειδικά πόσων χρόνων, άρα πρέπει να αναμορφωθεί, οφείλει να αναμορφωθεί και να ανανεωθεί, και με ποιον τρόπο, με κάποιο τρόπο επηρεάζουν τον προσανατολισμό των επιχειρήσεων. Δώστε μας λοιπόν μια εικόνα, τι συζητάτε στο Συμβούλιο, τι εκτιμάτε ότι πρέπει να ανανεωθεί, ώστε να έχει και ένα νόημα η παρουσία των φορέων
σε ένα συγκεκριμένο γεωγραφικό σημείο της χώρας, συζητώντας το μέλλον. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Αυθυμιάτου. Αγαπητή Μέρη, σε παρακαλώ να επιβεβαιώσω ότι χρειάστηκε μόνο 2-3 δευτερόλεπτα για να με πείσεις να έρθω εδώ. Και το έκανα γιατί τιμώ εσένα προσωπικά, τον κύριο Δημητριάδη και το περιοδικό σας, για την ιστορική σχέση που έχετε με τον χώρο. Αυτό που είπες, ανοίγουμε θέματα, εγώ θα έλεγα αναδεικνύεται θέματα. Και εύχομαι ή θα έλεγα καλύτερα ελπίζω, ή ακόμα καλύτερα είμαι βέβαιος ότι θα το κάνετε θεσμό αυτό που προσπαθείτε και στο μέτρο που μας αφορά θα το υποστηρίξουμε με κάθε δύναμη και κάθε δυνατότητα. Τώρα, πράγματι συμμετέχω ανελιπώς σχεδόν από την ίδρυση στο Εθνικό Συμβούλιο Εφοδιαστικής Αλυσίδας με τη ΜΑΗ, Κεντρική Ένωση Επιμελητηρίων Ελλάδος, την εταιρεία μας και εμένα προσωπικά. Και συμμετέχω μάλιστα μαζί με τον πρόεδρο του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης, τον αγαπητό μου φίλο τον Τάστο Καπνοπόλη, δημιουργώντας μια αρμονική διάδα, εγώ ο τεχνοκράτης και εκείνος η πολιτικότητα του βιοτεχνικού χώρου, προσπαθώντας να συμβάλλουμε σε μια καλυτέρευση του επιχειρηματικού περιβάλλοντος των logistics. Η δικιά μας δουλειά είναι να στεγάζουμε και να αδειοδοτούμε τις δραστηριότητες, λέμε. Η Ρέτεπλαν δηλαδή, τι κάνει, προσπαθεί, αφού θα φτάσετε από την καλή εθνική οδό και από τον καλό σιδηρόδρομο, να μπορέσετε να φτάσετε και στο εργοστάσιο σας. Και σε λίγο θα μιλήσουμε ίσως περισσότερο για αυτό, διότι το 9,02 της συμβολής της εφοδιαστικής αλυσίδας στο ΑΕΠ παράγεται στις άτυπες συγκεντρώσεις του Καλοχωρίου και των Ινοφύτων, όπου με δρόμους 5 μέτρα δεν πας και με αδιέξοδα και χωρίς συστήματα ομβρίων, διαχείρισης, αποχετεύσεων κτλ. Η χώρα όχι απλά πρασινίζει, κοκκινίζει διαρκώς και απειλείται. Θα τα πούμε σε λίγο. Άρα, υπό αυτήν την ιδιότητα και με αυτή τη γνώση και εμπειρία, διακρίνω από τις 18 προτινόμενες δράσεις του Εθνικού Συμβουλίου Logistics για την αναθεώρηση του Εθνικού Σχεδιασμού, 8. Πρώτον, πρέπει να αλλάξουμε, να βελτιώσουμε, να εξυγχρονίσουμε το νομοθετικό πλαίσιο. Και η παρέμβασή μου επιχειρεί να συνεγείρει τα στελέχη της αγοράς, αλλά και όλους τους παρόντες, για να μπούμε σε αυτή τη γραμμή και να προβληματιστούμε τι πρέπει να αλλάξει. Το δεύτερο που πρέπει να κάνουμε είναι, αν θέλουμε να παραμείνουμε στο διεθνή ανταγωνισμό, όχι μόνο ως εφοδιαστική, αλλά και γενικότερα ως επιχειρηματικότητα, να μιλήσουμε για βιώσιμη εφοδιαστική, για πράσινη εφοδιαστική, για ανταπόκριση στις απαιτήσεις της περιβαλλοντικής νομοθεσίας, έτσι ώστε να μπορούμε να υποστηρίζουμε επαξίως προς τους διεθνείς συνομιλητές μας ότι είμαστε ικανοί να διαχειριστούμε την κλιματική κρίση με άξιο τρόπο. Το τρίτο που θέλω να επισημάνω είναι ότι, συγχωρέστε με ένα μόνο λεπτό, να αποκτήσουμε πράγματι, το είπα και προεισαγωγικά, πάρκα εφοδιαστικής αλυσίδας ή να οργανώσουμε τις άτυπες συγκεντρώσεις. Έγινε αναφορά στον Κόνο. Σε λίγο θα μιλήσουμε, ελπίζω και πιστεύω, για τη Φυλή. Το τέταρτο που αναδεικνύω σήμερα για να σας το πω εδώ είναι ναι, ο σιδηρόδρομος. Να εξυγχρονιστεί, να φτάσει μέχρι τις αποθήκες της εφοδιαστικής αλυσίδας, μέχρι τα λιμάνια, να είναι ηλεκτροκίνητος, ασφαλής και βιώσιμος και για την εφοδιαστική και για τον εαυτό του. Το πέμπτο, να δούμε τι θα κάνουμε με την ηλεκτροκίνηση. Η ηλεκτροκίνηση, σημαντικός παράγων βιωσιμότητας και διεθνών κατευθύνσεων, αφορά πάρα πολύ το μεταφορικό τμήμα της εφοδιαστικής αλυσίδας. Το έκτο, να συμμεριστούμε, να υποστηρίξουμε την προσπάθεια, θα έλεγα την επιτυχία, της ελληνικής εταιρείας Logistics, η οποία κατάφερε με το Enterprise Greece να δημιουργήσει μια πλατφόρμα για την προώθηση των ελληνικών logistics, διευκολύνοντας τις επιχειρήσεις στο συνολικό πεδίο. Το έβδομο είναι να έχουμε μορφωμένα παιδιά σχετικά με τα logistics, να δούμε την εκπαίδευση και την κατάρτιση σε αυτό το πεδίο. Και το τελευταίο, να υποστηρίξουμε τη δημιουργία του Εθνικού Παρατηρητηρίου για τα Logistics, για την καταγραφή των ερευνητικών δεδομένων και την δημιουργία μιας βάσης που θα μας δημιουργεί την ικανότητα να παράγουμε, να προάγουμε και να δημιουργούμε πολιτικές, δημόσιες πολιτικές. Αυτά. Ναι, νομίζω ότι οι συγκεκριμένες 8 προτεραιότητες είναι, αν μη τι άλλο, βασικές. Δεν είναι ότι δεν έχει γίνει τίποτα στο πεδίο αυτά που περιγράφει ο κ. Μπαλντάς. Αυτά δουλεύονται. Δουλεύονται εδώ και χρόνια. Βλέπουμε όλοι, γιατί είμαστε στην αγορά και μάτια έχουμε, πού χωλαίνει η κατάσταση και πού βελτιώνεται. Κατά καιρούς δίνεται μία έμφαση σε κάποια από αυτά τα 8 σημεία. Επιχειρούνται δράσεις. Υποχωρούν κάποιες άλλες. Αποδεικνύεται, νομίζω, και με διορθώνεται αν κάνω λάθος, ότι αν δεν δουλεύονται και
και τα 8 μαζί, πόσο μάλλον τα 18 όπως είναι στο σύνολο, το αποτέλεσμα δεν μπορεί να είναι αυτό που θα έπρεπε. Πόσο μάλλον που έχετε δίπλα σας τον αγαπητό μου Παναγιώτη Χριστέλη από τη VGD Rail. Τι να του πω τώρα του Παναγιώτη, να μας πει τον πόνο του. Είναι μια εταιρεία η οποία κάνει εξαιρετική δουλειά όσον αφορά το σιδηροδρομικό εμπορευματικό έργο. Αλλά θέλω να μας πει πώς. Θέλω να μας πει τι προβλήματα, τι μπορεί να κάνει από εδώ που βρισκόμαστε και προς τα Βαλκάνια, γιατί γι' αυτό είμαστε εδώ να συζητήσουμε. Το από εκεί και κάτω είναι ένα πρόβλημα από μόνο του. Δεν ξέρω αν έχει νόημα να το συζητήσουμε. Αλλά τελικά πώς μπορεί ο σιδηρόδρομος στην κατάσταση που είναι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα με έναν φορέα ο οποίος δεν είναι δημόσιο, είναι μια ιδιωτική εταιρεία η οποία παρέχει υπηρεσίες προς την εμπορευματική μεταφορά. Πώς μπορεί κάποια εταιρεία από εδώ μέσα, όλες οι εταιρείες από τη Βόρεια Ελλάδα και από τα Βαλκάνια να αξιοποιήσουν αυτό το εργαλείο για καλύτερα αποτελέσματα στην εμπορευματική τους μεταφορά. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που είμαστε εδώ. Ελπίζουμε στο θεσμό αυτό, όπως υπάρχει και η έκθεση κάθε 2 χρόνια κάτω. Ως VTG, ως εταιρεία, απλά να εν συντομία να παρουσιάσω ότι αυτό που κάνουμε εμείς είναι ότι παρέχουμε και σιδηροδρομική μεταφορά ως διαμεταφορής, αλλά το βασικό μας αντικείμενο είναι ο στόλος βαγονιών. Και είναι μια διάκριση που θα ήθελα να κάνω, που αφορά και τα σχόλια που γίνανε πιο πριν, ότι όταν λέμε σιδηρόδρομο, κανονικά θα έπρεπε, τουλάχιστον κατά την προσωπική μου άποψη, να τον χωρίζουμε σε 3 σημεία. 1 είναι ο στόλος, 2 είναι η έλξη, οι μηχανές, 3 είναι το δίκτυο. Αυτά τα 3 δεν είναι απαραίτητο ότι θα πρέπει να είναι υπό κοινή διαχείριση. Ένα αυτό. Δεύτερον, δεν έχουν όλα την ίδια κρισιμότητα. Το δίκτυο, δυστυχώς, μετά τα περσινά τραγικά γεγονότα, είδαμε πάρα πολύ καλά, για μία ακόμα φορά στην Ευρώπη, ότι η προσπάθεια ιδιωτικοποίησης, κατακαιρματισμού, της συντήρησης, της διαχείρισης του δικτύου δεν είναι. Δεν οδηγεί σε καλά αποτελέσματα. Οπότε το δίκτυο, κατά την προσωπική μου άποψη, αφορά αποκλειστικά και μόνο τον κρατικό έλεγχο. Όπως είναι όλες οι άλλες κρίσιμες υποδομές που έχουμε στη χώρα. Από εκεί και πέρα όμως έχουμε τις έλξεις, τις μηχανές που είναι απαραίτητες. Και έχουμε και το στόλο, που είναι απαραίτητος. Και γιατί έχουμε το στόλο? Γιατί η σιδηροδρομική μεταφορά, ένα από τα πλεονεκτήματά της είναι ότι παρέχει πάρα πολλούς διαφορετικούς τύπους βαγονιών διαθέσιμους, που μπορούν να καλύψουν πάρα πολλές ανάγκες της αγοράς. Είτε αυτό είναι hidden φορτίο, παλαιτοποιημένο, χημικά, πετρελοειδή, intermodal, πλατφόρμες, αγωγούς κτλ. Βέβαια, πάντα με ένα περιορισμό στο αποτύπο, στις διαστάσεις, ας πούμε. Από εκεί και πέρα, η δικιά μας η μητρική εταιρεία έχει βάλει ως στόχο μες στην επόμενη δεκαετία να έχει αυξήσει το στόλο της από 90.000 βαγόνια σε 150. Αυτό προϋποθέτει ένα πολύ στιβαρό, ας πούμε, πλάνο επενδύσεων, το οποίο όμως βασίζεται και στις προβλέψεις που έχουν για την αγορά. Και η αγορά, τουλάχιστον στην υπηρετική Ευρώπη, πιστεύει στο σιδηρόδρομο καταρχάς γιατί είναι, ας το πούμε, ο γρηγορότερος ή ο ευκολότερος τρόπος για να πιάσουμε τους στόχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την απανθρακοποίηση, αν το είπα σωστά, γιατί τον μπερδεύουμε και λίγο αυτό το πράγμα συνέχεια. Και εδώ το Green EU, το Green Deal EU. Ο σιδηρόδρομος, ναι, προφανώς καταναλώνει ενέργεια, αλλά σε πολύ μεγάλο του κομμάτι είναι πλέον ηλεκτροδοτημένος, ακόμα και στην Ελλάδα. Και αυτό είναι πολύ μεγάλο πλεονέκτημα σε σχέση με οτιδήποτε. Γιατί ναι, μεν εγώ πιστεύω στην ηλεκτροκίνηση και των αυτοκινήτων, όμως η ηλεκτροκίνηση, τα ηλεκτροκίνητα αυτοκίνητα μεγάλων αποστάσεων ακόμα δεν είναι εφικτά. Και το ξέρουμε όλοι. Οπότε δεν μιλάμε για αυτή τη δεκαετία, ίσως δεν μιλάμε και για την επόμενη δεκαετία. Ο σιδηρόδρομος όμως, για να σας δώσω να καταλάβετε, έχει πιάσει τους στόχους το ανθρακικό αποτυπώματος από τις αρχές δεκαετίας του 90. Να το κατευθείαν. Άρα εσείς σαν εταιρεία προτείνετε στους υποψήφιους πελάτες χρησιμοποιήστε μας γιατί είμαστε πιο πράσινοι ή χρησιμοποιήστε μας γιατί είμαστε φθηνότεροι, γιατί μπορείτε να κάνετε μια συνδυαστική μεταφορά αξιοποιώντας το σιδηροδρομικό δίκτυο. Καλή ερώτηση. Σχετικά με το κόστος δεν θα πω ότι είμαστε φθηνότεροι.
Γιατί πολλές φορές ξέρουν και οι φορείς της αγοράς ότι το κόστος, ειδικά στη διαμεταφορά, είναι σχετικό πράγμα. Θα πω όμως σίγουρα ότι μπορούμε να βοηθήσουμε και μπορούν να βοηθηθούν οι εταιρείες στο να μειώσουν το αθρακικό τους αποτύπωμα στις μεταφορές, απλά εκμεταλλευόμενοι σε ένα κομμάτι της μεταφοράς τους τη σιδηροδρομική μεταφορά, εφόσον αυτό είναι εφικτό γεωγραφικά. Σε δεύτερο βαθμό είναι επίσης ότι μιλάμε για intermodal μεταφορές που αφορούν όμως το κουτί, αλλά εμείς τις λέμε multimodal. Ο σιδηρόδρομος δεν υπάρχει μόνος του, πάντα συνδυάζεται τουλάχιστον με το αυτοκίνητο ή στην προκειμένη περίπτωση που είμαστε εδώ και το σημερινό θέμα συνδυάζεται με το λιμάνι καταρχάς, γιατί δίνοντας ένα απλό παράδειγμα, όταν έχουμε ένα κοντεϊνεράδικο πλοίο από αυτά τα τεράστια που βλέπουμε και στα βίντεο 15.000 TEU ας πούμε και κατεβάσουν σε ένα λιμάνι 1.000-2.000 κουτιά, αυτά πρέπει να βγουν τουλάχιστον έξω από το λιμάνι. Αυτό σημαίνει ότι για κάθε κουτί δεσμεύουμε έναν οδηγό, ο οποίος είναι υπερπολίτιμος πλέον. Χρειαζόμαστε τους οδηγούς μας για να εξυπηρετούν έξω, εκεί που είναι δύσκολο, εκεί που χρειάζεται ο οδηγός, που ξέρει, όπως αναφέρθηκε και πριν, στα ενόφυτα, σε αυτούς τους δρόμους, αν δεν έχεις τον οδηγό, δεν θα φτάσεις ποτέ να παραδώσεις. Καλά, το ίδιο συμβαίνει και εδώ, μήπως πω περισσότερο. Δυστυχώς, ναι, από άκρη σ' άκρη σε αυτή τη χώρα. Είναι γνωστό αυτό το πράγμα. Από εκεί και πέρα, αυτό που μπορεί να κάνει ο σιδηρόδρομος είναι ότι βοηθάει ως συμπληρωματικό, ως, ας το πούμε, στη μέση της μεταφοράς, γιατί μπορεί να εξυπηρετήσει και σε όγκους για να φύγει φορτίο ή για να φορτωθεί φορτίο. Οπότε οι εταιρείες θα μπορούσαν και μπορούν να το εξετάσουν συνδυασμένα και χωρίς να αλλάξουν τελείως το δικό τους το υπάρχον μοντέλο μεταφοράς που χρησιμοποιούν. Εξαιρετικά. Τι μας λέει η VTG και έχει δίκιο. Και το έχουμε ξαναπεί και σε άλλα συνέδρια. Επειδή πάρα πολλές φορές συζητιέται τι γίνεται με το σιδηρόδρομο, μα κοίτα τι γίνεται στη Γερμανία. Δεν είμαστε Γερμανία. Δεν θα γίνουμε Γερμανία. Δεν έχουμε τη δυνατότητα σαν χώρα να έχουμε ένα σιδηροδρομικό δίκτυο τέτοιου επίπεδου. Τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να αξιοποιήσουμε τη διασύνδεση του σιδηροδρόμου με το λιμάνι, και ο Βόλος έχει διασύνδεση, δεν την έχει αξιοποιήσει ακόμα, θα μας πει σε λίγο ο κύριος αναγνώστου, και το κουτί να μπει για κάμποσα χιλιόμετρα πάνω στο σιδηρόδρομο, να βγει στα Βαλκάνια και να δημιουργηθεί αυτό το εκπληκτικό πράγμα που λέμε όλοι διασύνδεση και διατροπική μεταφορά. Και πιο φτηνή μεταφορά θα γίνει και θα γίνουμε συνολικά πιο πράσινη. Ήρθε η ώρα λοιπόν να περάσουμε στο λιμάνι του Βόλου, ένα λιμάνι το οποίο εξυπηρετεί από την κεντρική Ελλάδα και προς τα πάνω. Είμαστε εδώ πέρα για να συζητήσουμε το πώς οι διασυνδέσεις βοηθούν την εμπορευματική μεταφορά. Άρα, δίνοντας το λόγο για λίγα λεπτά στον κύριο αναγνώστου, θέλω να μας πει τι ενέργειες έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια για να πλησιάσουμε το μετασχηματισμό του λιμανιού σε ένα πιο έξυπνο και πιο πράσινο λιμάνι και πώς βλέπει το ρόλο του. Θα τις κάνουμε τις δύο ερωτήσεις μία για να κάνουμε σειρά ανάποδα με τα ερωτήσεων και να ολοκληρώσουμε το πάνελ αυτό. Πώς βλέπει το ρόλο του λιμανιού ως το περιφερειακό λιμάνι της κεντρικής Ελλάδος? Δύο πράγματα. Τις δυνατότητες του μέχρι τώρα, τι έχει γίνει για την ανάπτυξή του και τι βλέπει ως χαρακτήρα, αν το θέλετε, του λιμένος Βόλου για το άμεσο μέλλον. Ναι, ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Πραγματικά είναι σημαντικά αυτά τα συνέδρια και σημαντικές οι απόψεις που ανταλλάσσουμε. Θα ξεκινήσω από το σιδηρόδρομο κι εγώ, μια και εδώ πέρα. Είναι ένα ερώτημα αν το σιδηρόδρομος δεν ήρθε σε επαφή με τα λιμάνια ή τα λιμάνια δεν ήρθαν σε επαφή με το σιδηρόδρομο. Και αυτή τη στιγμή οι συνδέσεις των λιμανιών με το σιδηρόδρομο είναι λιματικές. Έχω πει κατ' επανάληψη ότι ένα λιμάνι είναι κουτσό λιμάνι όταν δεν συνδέεται με το τρένο. Εμείς αυτή τη στιγμή από τη μεριά μας προχωρήσαμε σε συνεργασία με τον ΟΣΕ να έχουμε μία μελέτη για τη σύνδεση του λιμανιού με το σιδηρόδρομο. Είναι εύκολη γιατί η απόστασή μας από το σιδηροδρομικό σταθμό είναι πολύ μικρή, αλλά και να έχουμε μέσα στο λιμάνι μας να έχουμε επαφή του τρένου με όλες τις προβλήτες. Είναι ένα θέμα το οποίο το παλεύουμε, προσπαθούμε να το βάλουμε και στον ΟΣΕ, αλλά πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή δίνονται και πολύ εύκολα ευρωπαϊκά χρήματα για συνδέσεις με το σιδηρόδρομο.
Αυτό λοιπόν είναι ένα θέμα το οποίο πραγματικά το θέλουμε, γιατί πιστεύουμε κι εμείς ότι η Ελλάδα πρέπει να παίξει ρόλο να μεταφέρονται από εδώ πολύ περισσότερα προϊόντα προς τα Βαλκάνια και προς την Κεντρική Ευρώπη. Γιατί και η Ιταλία, τα λιμάνια της Ιταλίας προς την Κεντρική Ευρώπη δεν είναι πιο κοντά. Από την άλλη μεριά, πρέπει να δούμε ότι τα λιμάνια μας είναι μέσα στις πόλεις, όλα τα λιμάνια. Επομένως, οφείλουν να είναι πράσινα λιμάνια. Εμείς με μετρήσεις που κάνουμε στον αέρα, στο νερό, στη θάλασσα δηλαδή, στα ραδιενεργά που κινούνται από το λιμάνι, που πιθανολογούμε ότι μπορεί να κινηθούν γιατί έχουμε μεγάλη διακίνηση scrap. Ελέγχουμε λοιπόν τέτοια πράγματα. Τα απόβλητα μας, έκπληση αποβλήτων, όλα αυτά τα προσέχουμε πάρα πολύ. Παράλληλα, έχουμε αντικαταστήσει με LED όλες τις λάμπες του λιμανιού. Έχουμε φωτοβολταϊκά μέσα στο λιμάνι, ήδη ένα μικρό πάρκο. Και τώρα, με μια καινούρια εργολαβία την οποία κάνουμε, το 100% της ηλεκτρικής ενέργειας την οποία δαπανούμε, αν τελειώσει αυτή η διασύνδεση που είναι για net metering, τώρα να μην αναλύω τέτοια θέματα, θα έχουμε το 100% της ενέργειας από δικά μας φωτοβολταϊκά. Από την άλλη μεριά, έχουμε κάνει πολλοί βήματα στο έξυπνο λιμάνι, τον άλλο πόλο που πρέπει να δούμε, έχοντας ψηφιοποιήσει πάρα πολλές εργασίες μας. Και δηλαδή το κοντέινερ όταν κατεβαίνει, ξέρουμε πότε μπαίνει στο λιμάνι, πότε βγαίνει, με τι ροή βγαίνει, το έχουμε προχωρήσει σε αυτό το τομέα. Να υπάρχει τιμολόγηση αυτόματα, κάτι που εξυπηρετεί πάρα πολύ τους ανθρώπους που συναλλάσσονται με το λιμάνι, να μην είναι πλέον γραμμένα αυτά, και με αυτό το θέμα προχωρούμε. Τώρα, στους στόχους μας, ένας βασικός στόχος είναι να δημιουργηθεί και η τρίτη προβλήτα. Έχουμε τη μελέτη, προχωρούμε στη μελέτη, αν βρούμε και τη χρηματοδότηση, που παλιά το όνομά της ήταν προβλήτα κοντέινερ. Έτσι ξεκίνησε αυτή η προβλήτα όταν ξεκίνησε πριν από πάρα πολλά χρόνια. Τουλάχιστον 30 χρόνια δηλαδή αυτή αναφέρεται στα master plan, αλλά μέχρι στιγμής δεν έχει κατασκευαστεί. Επομένως, πρέπει να προχωρήσουμε και προς αυτή την κατεύθυνση. Απ' την άλλη μεριά, δεν είναι μόνο οι συνδέσεις μας με τα Βαλκάνια και την Κεντρική Ευρώπη. Εμείς βλέπουμε και τον Νότο, βλέπουμε και την Αίγυπτο και παλεύουμε για να δημιουργήσουμε μια γραμμή ρο-ρο μεταξύ Αιγύπτου, Αλεξάνδρειας και Βόλου. Και είναι ευτυχή συγκυρία ότι τον άλλο μήνα, τον Μάιο δηλαδή, τέλος Μαΐου, θα υπογράψουμε ένα MOU με τους Αιγυπτίους, τους οποίους έχουμε συνεργασία, για να μπορέσουμε τουλάχιστον τα δύο λιμάνια να συνδεθούν. Βέβαια, από εκεί και πέρα δεν θα ρωτούσε κανένας τον αναγνώστου, ο εφοπλιστής, αν έβαζε το πλοίο. Στην αρχή λοιπόν πιστεύουμε ότι πρέπει να υπάρχει μια επιδότηση από την Ευρώπη, και υπάρχουν τέτοια χρήματα για αυτή τη γραμμή να ανοίξει, η οποία θα είναι πολύ προσοδοφόρος πραγματικά για όλη τη χώρα μας. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έτσι είναι. Είναι σημαντικό αυτό που ανέφερε ο κύριος αναγνώστου για το net metering και το λιμάνι του Βόλου. Είναι χαρακτηριστικό ότι τα περισσότερα περιφερειακά λιμάνια στην Βόρεια Ελλάδα, και η Ιγουμενίτσα και ο Βόλος, νομίζω και η Καβάλα, και από την Κυλλήνη είχε ξεκινήσει, είναι πράσινα λιμάνια, πολύ περισσότερο από τα κεντρικά λιμάνια. Αν και κρατάω εδώ ένα ερωτηματικό, θα μας πει η κυρία Χάδγερη πόσο πράσινο είναι το λιμάνι της Θεσσαλονίκης. Πάμε ανάποδα. Παναγιώτη Χριστέλη, μιλήσαμε για συνδυασμένη μεταφορά και έχουμε στο κοινό μας ανθρώπους οι οποίοι έχουν έρθει από τις γειτονικές, τις όμορες χώρες. Τι μπορούμε να δώσουμε, τι μπορεί η Βιτιτζιρέλη να δώσει αυτή τη στιγμή, ώστε να υπάρχει αυτή η σύνδεση χωρών, συνδυασμένη μεταφορά, οδικό έργο, σιδηροδρομικό έργο προς τα Βαλκάνια. Καταρχάς, να καλωσορίσω και τους φίλους που έχουν έρθει από τις όμορες χώρες, από τα Βαλκάνια. Να πω ότι εμείς το κάνουμε ήδη. Έχουμε πολύ έντονη συνεργασία με όλες τις βαλκανικές χώρες και την Τουρκία. Η σιδηροδρομική μεταφορά πάντα υπήρχε. Για ιστορικούς λόγους, ειδικά η Σερβία είχε πάρα πολύ ανεπτυγμένο σιδηροδρομικό δίκτυο το οποίο χρησιμοποιείται. Γίνονται και επενδύσεις. Υπάρχει και μια επιτροπή των Δυτικών Βαλκανίων με την Ευρωπαϊκή Ένωση που προσπαθούν να εντάξουν διάφορα προγράμματα. Μάλιστα, μας καλέσανε και στο τέλος της προηγούμενης χρονιάς και είδαμε ότι γίνεται, συμβαίνει αυτό το πράγμα.
Όταν, κοιτάξτε, το βασικό πράγμα είναι ότι όταν μιλάμε για σιδηροδρομική μεταφορά, πάντα πρέπει να παίρνουμε αυτό που λέμε το γεωγραφικό προσδιορισμό. Δηλαδή, ότι π.χ. η Ελλάδα θα μπορούσε να ήταν ανεπτυγμένη σιδηροδρομικά, όπως ανέφερες πριν, όπως η Γερμανία. Όχι. Και υπάρχει ένας πολύ απλός λόγος. Δεν είναι transit χώρα. Σιδηροδρομικά transit χώρα. Που σημαίνει ότι όταν έχεις μια χώρα όπως είναι η Τσεχία, π.χ., ή η Ουγγαρία, ή η Σερβία, όπου είναι transit χώρες σιδηροδρομικά, όπου πέραν των δικών τους μεταφορών που έχουν μέσα στην ενδοχώρα, ας το πούμε έτσι, έχουν και πάρα πολύ μεγάλο όγκο φορτίων, τα οποία περνάνε από το ένα σύνορο στο άλλο και πηγαίνουν σε άλλες χώρες, διασυνοριακές μεταφορές. Αυτές βοηθάνε και στο να συντηρηθεί και στο να χρηματοδοτηθεί η επέκταση, η βελτίωση του σιδηροδρομικού δικτύου, το οποίο είναι κάτι πολύ ακριβό. Πρέπει να το τονίσω αυτό το πράγμα. Δεν είναι φτηνό το σιδηροδρομικό δίκτυο. Η Ελλάδα δεν είναι γεωγραφικά. Ναι, με το συνδυασμό, αν βάλουμε στην εξίσωση τα λιμάνια, γίνεται transit χώρα. Αλλά αυτό με όρους σιδηροδρομικής μεταφοράς της κεντρικής Ευρώπης δεν είναι. Απλά πράγματα. Όμως, οι βαλκανικές χώρες είναι. Όλες. Και οι βαλκανικές χώρες και στις βαλκανικές χώρες βλέπουμε, π.χ. από τη Βουλγαρία στην Ελλάδα, βλέπουμε ότι υπάρχει πολύ μεγάλη κινητικότητα. Από την Τουρκία εξαγωγή προς την κεντρική Ευρώπη ή προς δυτική Ευρώπη υπάρχει πολύ μεγάλη κινητικότητα. Υπάρχει έργο σιδηροδρομικό. Παλιότερα υπήρχε και εισαγωγή. Θυμάμαι, ας πούμε, που φέρναμε συναρμολογημένους κινητήρες αυτοκινήτων σε βαγόνια φορτωμένους, τους πηγαίναμε στην Τουρκία και το τρένο έμπαινε μέσα στη γραμμή του εργοστασίου και ξεφορτωνόντουσαν απευθείας για να συναρμολογηθούν αυτοκίνητα τα οποία πουλιόντουσαν στην ανατολική αγορά. Δεν είχαν καμία σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή υπάρχουν και άλλες εφαρμογές. Όπως στη Γερμανία έχουν πολύ ανεπτυγμένες τις μεταφορές μεταξύ εργοστασίων, π.χ. αυτοκινητοβιομηχανίες. Εδώ πέρα δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή και θα μας πει ο Μανώλης Μπαλτάς δίπλα σου γιατί. Γιατί έχουμε το κενό του οργανωμένου επιχειρηματικού πάρκου, που ακόμα δεν είναι. Θα μου επιτρέψετε, απλά κλείνοντας, να πω λοιπόν το εξής, ότι δυστυχώς στην Ελλάδα, ενώ αρχές 2000 υπήρξαν προβλέψεις από πολλές εταιρείες να βάλουν παρακαμπτηρίους γραμμές και υπήρχε και σιδηροδρομική σύνδεση σε όλα τα λιμάνια, όπως αναφέρθηκε πριν, η οποία όμως εγκαταλείφθηκαν, δυστυχώς, περάσανε 2 δεκαετίες τις οποίες δεν πολύ ενδιέφερε η ανάπτυξη της σιδηροδρομικής μεταφοράς. Αλλά οι προσπάθειες είχαν γίνει. Και κλείνοντας, θέλω να πω αυτό που προτείνω πάντα σε όλους είναι όποιος κάνει καινούργιες εγκαταστάσεις, απλά ζητήστε μία πρόβλεψη παρακαμπτηρίου γραμμής. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να την κατασκευάσετε, απλά κάντε την. Γιατί υπάρχει ο χωροταξικός περιορισμός. Ο σιδηρόδρομος θέλει χώρο. Και μετά είναι αργά. Πολλές εταιρείες δυστυχώς πλέον δεν μπορούν να το κάνουν για αυτόν τον λόγο. Ωραία. Κράτα το άνω τελεία, αγαπητέ Μανώλη Μπαλτά, αυτό, γιατί προτού μας μιλήσεις για την χωροθέτηση και το τι γίνεται εκεί, το οποίο είναι μεγάλο ζήτημα, και περιμένουν οι διπλανοί σου να το ακούσουν, γιατί εκπροσωπούν εταιρείες. Θέλω να ακούσω από το λιμάνι πόσο πράσινο και πόσο έξυπνο είναι το λιμάνι της Θεσσαλονίκης αυτή τη στιγμή. Για να κλείσουμε μετά με το ζήτημα της χωροθέτησης, αφήνοντάς το στο επόμενο πάνελ που θα το συζητήσει εκ των πραγμάτων. Στην ΟΛΘ δίνουμε προτεραιότητα στην καινοτομία και τον ψηφιακό μετασχηματισμό, βάσει και του οράματός μας και της αποστολής μας. Γιατί το λιμάνι της Θεσσαλονίκης συνεισφέρει ταυτόχρονα και στην ανάπτυξη και στη δημιουργία αξίας για τους εταίρους και την κοινωνία και την προώθηση της βιωσιμότητας. Έτσι λοιπόν δεν θα μπορούσε και η ΟΛΘ να μην δίνει τέτοια προτεραιότητα με γνώμονα τη βελτιστοποίηση της λειτουργίας, τη συνεχή εξέλιξη όλων των υπηρεσιών που έχει να κάνει και με τους εμπλεκόμενους προστιθέμενους εταίρους μας. Ολοκληρώνουμε τη στρατηγική μας, έχουμε ήδη μετασχηματιστεί, υλοποιούμε σύγχρονες ψηφιακές λύσεις, τεχνολογίες, συστήματα αυτοματισμού, διάφορες πρωτοβουλίες Internet of Things. Έχουμε αποτελεσματικότερο συντονισμό των έργων, των πόρων μας, των συνεργατών μας. Έχουμε μειώσει εξαιρετικά πολύ τη γραφειοκρατία μας. Έχουμε βελτιστοποιήσει τη διαχείριση των εμπορευματοκιβωτίων. Και πάνω απ' όλα δημιουργούμε υψηλή προστιθέμενη αξία που ανταποκρίνεται πλήρως στα κριτήρια ESG. Και να αναφερθούμε κιόλας ότι η ΟΛΘ ΑΕ πρόσφατα εντάχθηκε στο δίκτυο ESG του Χρηματιστηρίου Αθηνών.
Στο δρόμο λοιπόν για αυτό το βιώσιμο και ψηφιακό μετασχηματισμό του λιμένα μας, είναι πάρα πολύ βασική για μας η μετατροπή και η δημιουργία του σε ένα έξινο και πράσινο λιμάνι. Και όλα αυτά έχουν πολύ βασική προϋπόθεση και την ανθεκτικότητα και την αξιοπιστία του ψηφιακού οικοσυστήματος της ΟΛΘ. Αν μη τι άλλο, βλέπουμε υποδομές, οι διαδομένες υποδομές, οι στημένες υποδομές, προσπαθούν και κάνουν βήματα και δίνουν στους πελάτες τους, στους χρήστες, μάλλον να το πω καλύτερα, τη δυνατότητα να βελτιώσουν τις υπηρεσίες και τον τρόπο με τον οποίο διαχειρίζονται τα logistics. Έχουμε ένα κέριο θέμα. Πρέπει να κλείσουμε το πάνελ. Θα κλείσουμε με τον Εμμανώλη τον Μπαλτά, θα κλείσουμε με να μας πει τι συμβαίνει με την οργανωμένη χωροθέτηση των επιχειρήσεων στην εφοδιαστική αλυσίδα. Όχι όμως στην Αθήνα, για εδώ θέλουμε να ακούσουμε. Ποιες είναι οι προτάσεις, τι μπορεί να γίνει, γιατί θέλουμε να το αφήσουμε παρακαταθήκη στο επόμενο πάνελ, καλώντας τον επόμενο συντονιστή, τον Σπύρο τον Ιγνατιάδη, να το ακούσει για να πάρει μία πάσα για το δικό του πάνελ. Γιατί έχουμε να ακούσουμε ένα καταπληκτικό case study από τη Σερβία αμέσως μετά, αλλά θέλω να έχει ακουστεί το τι έχει γίνει μέχρι στιγμής σε επίπεδο οργανωμένης χωροθέτησης επιχειρήσεων εφοδιαστικής αλυσίδας. Ναι, θα μείνω και εγώ να ακούσω τι συμβαίνει στη Σερβία, γιατί είδα μια φωτογραφία για τον τρόπο με τον οποίο το όνειρο θα γίνει πραγματικότητα. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση μια μεμονωμένη επιχείρηση, όπου και αν είναι και 100.000 τετραγωνικά μέτρα αποθήκη, να φέρει το τρένο δίπλα της. Αν δεν συνδεθούμε με την οργάνωση του χώρου για τα συστήματα, για τα οικοσυστήματα και τα κλάστερ των επιχειρήσεων που μπορούν να κάνουν και βιομηχανική συμβίωση και ανταλλαγή ενεργειακών αποθεμάτων, όποιος απορρίπτει και όποιος παίρνει ο ψυχτικός θάλαμος με την Υψικάμινο, αυτά τα πράγματα θα είναι όνειρα στην Ελλάδα. Βέβαια, πρέπει να ισοκατανείμουμε τις ευθύνες. Δεν είναι μόνο οι ευθύνες στις κυβερνήσεις και τους τοπικούς θεσμούς, τους περιφερειακούς. Εγώ θα τολμήσω να πω ότι είναι και στις επιχειρήσεις, που δεν το αναδεικνύουν ως προτεραιότητά τους να δουν ένα σχεδιασμό για την υπαγωγή της επιχείρησής τους μέσα σε ένα οργανωμένο υποδοχέα. Και ωραία, να γίνει τον κόνο. Εμείς είμαστε μελετητές του επιχειρηματικού πάρκου της Φυλής για τη μετεκατάσταση του Ελαιώνα. Και μακάρι να μπορούσα να μεταδώσω εδώ τα πρότυπα που ακολουθήσαμε για ένα έργο που σε λίγο θα αναζητήσει ανάδοχο. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, και οι ίδιες οι επιχειρήσεις πρέπει να αναλάβουν πρωτοβουλίες και οι φορείς των επιχειρήσεων πρέπει να αναδεικνύουν αυτή την προτεραιότητα. Εγώ τολμώ να πω ότι εργάζομαι 15 χρόνια με την Ένωση των Επιμελητηρίων, επί 4 Προέδρων, και ο κύριος Μαζούτης το έχει σε προτεραιότητα. Έχουμε στην ατζέντα μας 58 νόμους που υπεδείχθησαν από την Κεντρική Ένωση Επιμελητηρίων Ελλάδος, μεταξύ 107 προτάσεων. Αυτά, για να γίνουν πραγματικότητα, χρειάζεται δουλειά και κοινωνική συνειδητοποίηση. Εδώ λοιπόν η Φυλή δίνει το δρόμο για τον κόνο. Ένα. Δύο. Εμείς δίνουμε τη γνώση μας στον κύριο Μαζούτη για την αναγκαιότητα της κοινωνικής συνοχής και της σημαντικής συμμετοχής των θεσμικών φορέων στο σχεδιασμό του καλοχωρίου, έτσι ώστε το καλοχώρι να μην γίνει ένα master plan real estate, αλλά ένα master plan περιβαλλοντικής οργάνωσης και περιβαλλοντικής εξυγίασης και πολυδομικής οργάνωσης με ωφέλεια του επενδυτικού σχεδιασμού και του φορέα που θα το αναλάβει. Και τέλος, κρατάω εδώ και τελειώνω, 18 περιοχές έχουμε επισημάνει στη μελέτη της διανέωσης που μπορούν και πρέπει να γίνουν πάρκα στην Κεντρική Μακεδονία και αγωνιούμε να δούμε ένα. Υπάρχει πρόοδος, έχουμε πρότυπα, έχουμε μοντέλα, χρειάζεται περισσότερη δουλειά. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρω αν υπάρχει από το κοινό κάποια ερώτηση προς κάποιον ομιλητή. Ναι, κύριε Αναγνούστου, ένα σχόλιο τελευταίο για να δώσουμε το πάνω. Ένα σχόλιο τελευταίο. Εκτός από όλα αυτά που συζητήσαμε πριν, ένα σημαντικό, το οποίο η Θεσσαλονίκη βέβαια δεν το έχει, εμείς όμως το έχουμε και πάρα πολλά λιμάνια το έχουν, είναι οι ελεύθερες ζώνες. Πώς θα γίνει το καλύτερο δηλαδή αυτή πάτημα, τη στιγμή το καλύτερο χωρίς πάτημα ελεύθερες για το επόμενο πάνελ να προωθήσουν τα προϊόντα μας. Έτσι. Είναι πράγματι, έτσι. Πρέπει αυτό να το παλέψετε, δηλαδή, να το παλέψουμε όλοι μαζί.